Αγαπούκα! Εδώ βλέπουμε την τρελοπαρέα. Εδώ ο μεγάλος ο Μίλτος σε κοντινό πλάνο, πολύ κοντινό. Σοφερίστας! Χαμογέλασε. Εδώ τα παιδιά, εδώ τι έχουμε εδώ τα παιδιά. Κολάλαγια! Εδώ. Φύγε από τη μέση. Πού είσαι? Έρχονται κι άλλοι. Ο μεγάλος εδώ, ο Δέισον ο μεγάλος. Φέρ την κασέρα πάνω από μία. Πού να είστε? Φέρ την κασέρα. Του Τζιου πάνε και τράβο, του Τζιου έξω. Δημήτρη! Εδώ βλέπουμε τον Μανώλη το Αβράδη με το γρήγορο, το 3000 Fiat Ζάσταβο! Κοντινό εδώ, ένα χειροκρότημα, το Μανώλη Αβράμι! Να ακούσω χειροκρότημα! Δεν ακούγεσαι! Ο καιρός είναι πολύ χάλια. Εδώ βλέπουμε το Δημήτρη τον Τζιου. Τον μεγάλο! Είσαι μεγάλος! Κάνε μία σούσα Δημήτρη. Μεγάλε! Μεγάλε! Όπα το φτερό! Χαλάρωσε, σβήσε! Δεν σε βλέπω καθαρά, Τι μηχανή, φύγε από εδώ. Τι, εδώ, γρήγορος. Γεια σου φίλε Κώστα! Μοτορίστα! Ζους! Θα τρέχεις ένα κάπακο με την κάμερα τώρα. Έπρεπε! Ο Ρος! Πού πας? Θα τρέχεις ένα κάμερα. Μαλάκα, έτσι πέφτει. Μαλάκα. Σβήνω παιδιά γιατί δεν έχουμε μπαταρία και θα χάσουμε τα καλύτερα. Εδώ πέρα αυτός είναι ο... Φύγε προς την κάμερα. Θα σε βάλω αυτό ρε. Σιγάρε μαλάκα. Το είναι κωδικό μόνο μου μαλάκα. Good. Άιντε, οδηγός χειροκρότημα. Παιδιά, γεια σας, θα πιείτε καφεδάκι. Εμείς φεύγουμε τώρα, πάμε για ράλι. Τράβα τα χαράκια. Και τώρα βλέπετε εδώ τι γίνεται. Είναι όλοι έτοιμοι. Πέθανε ο Σένα και άφησε εμένα. Μας έσβησε τα μάξι. Μας έσβησε τα μάξι. Ξεκινάμε τώρα, πάμε να πάρουμε τσάνιο. Τα χαράκια. Μεγάλο Σένα. Τι οδηγούσε εσένα? Ποιο οδηγούσε? Όχι, ποιο οδηγούσε λέω? Μακλάρε, Μερσέντες. Βλέπετε κυρίες και κύριοι τι γίνεται εδώ, χαμός. Εδώ μεγάλος. Κάτσε να περάσουμε μπροστά γιατί εδώ θα μας σκοτρίσει κανένας καμία. Περιμένουμε και τον συνοδηγό μου. Είσαι έτοιμος? Θανάση, με παίρνει. Θανάση, παίρνω στην τρανός μαλάκας. Η Χρήστος είναι σκαμπό. Θανάση! Σκαμπό, σκαμπό. Είναι τα εργαλεία, τα μεγάλα. Δεν έχει φρένα καθόλου, του νούσα. Εδώ ο μεγάλος οδηγός. Ο Κώστας Μάκινεν. Νάτος. Σίγουρα του καπέλους μας. Σοκράτη, έλα, Σοκράτη! Μόλις σταματάω, του διαβάσεις, σου λέω. Ένα φρενάρισμα μεγάλος. Έλα! Χωρίς να τα χάνει. Πού να σε βάλω ρε! Δεν τραβάς όλη φορά. Δεν θα το πάρουμε και αυτό δεν φοράμε. Λοιπόν,
Αφού έχουμε για να το δανειστεί. Εδώ το 6 λίτρο που τρέχει πολύ γρήγορα. Τώρα έχουμε 500 χιλιόμετρα. Ξύλινο τιμόνι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε οργάνωση. Αυτόματες ταχύτητες πάνω στο χέρι. Πάνω στο τιμόνι βλέπετε και τα κουμπιά. Είναι πολύ ωραίο. Και από δίπλα ο μεγάλος συνοδηγός. Περνάει σαν σύμβουλας ο μεγάλος Καρπουζάκης. Καρπούζας. Χάλασε η ζώνη μου. Χάλασε η ζώνη μου. Σιγά σιγά τραυματίζει. Ράλι Ακρόπολης. Ράλι Αγιάννη. Πάμε καλά. Και από μπροστά μας ο μεγάλος αντίπαλος. Την κόρνα, παράδε την κόρνα. Εδώ την έχω. Πάρα μία, πάρα. Όπα. Δεν έχουμε, Βέρνος, καλά πάμε. Θα πείσουν κανένα σήμερα. Έχουμε και τη σέντρα και έβαλα σέντρα σήμερα. Την αγωνιστική την εξαμνήσει. Αυτά τραβάει. Τραβάμε. Οι ζώνες είναι καινούργιες, είναι ειδικές. Τα πάει και τα γαλίσματα, σαν της αλουμινίου. Αδειάς. Αδειά, σιγά. Ο Κώστας Μάκινεν είναι μπροστά μας. Ο Σένα δεν μπορεί να το φτάσει. Ο συνοδηγός κοιτάει το χάρτη. Βγάλε το χάρτη. Βγάλε και κάποια μέσα. Πρόσεχε. Κοιτάει το χάρτη. Κοιτάει το χάρτη. Σε φουργέτα δεξιά. Ναι, όπα. Είμαστε μόνο 50 μέτρα πίσω από Μάκινεν αυτό ήταν η εικόνα τελείωσε. Το Πασόκ ευχαριστώ. Το αμάξι φεύγει σφαίρα. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τι ταχύτητα έχει. Έχουν σε σαλίδα. Ίσως 20-30 πόσο είναι. Χιλιάδες πάντα. Πάμε. Άιντε καλά λίγο. Άιντε. Τι κάνω. Έτσι μαλακα μήμα. Πώς σου κάνει αυτό. Κύριε Νέα Δημοκρασία. Άιντε ρε φέρε, εντάξει, φτάνει τόσο. Κάτσε, στράβω σου λίγο. Πού πάει το καπάκι. Πήρε φωτιά. Περιμένετε το μηχανικός. Ποιος είπε να τραβάμε γιατί. Για να δω. Κυρίες και κύριοι, είμαστε στο... Μιλάμε πολύ κάζει, το λίτρο είναι. Να ρίξουμε στο τζάμ, να καθαρίσει τα τζάμια. Λοιπόν, τώρα βλέπουμε τα μοτόρια έτοιμα. Δώσε καμία, τέρι. Εδώ ένα δίλητρο. Τετράλιτρο μου φαίνεται είναι. Τράβα το όχημα εδώ, δες εδώ είναι τα τούρμπο. Χαλιλάρια το καμίνο πάλι. Ο μεγάλος αντίπαλος οδηγάει Datsun Corolla. Εσύ είσαι ο βαθμολογητής. Βαθμολογής. Όλα θα λες, ούσο 12 θα λες. Όλους 12 δίνεις. Μαλάκα, έχει και φάση μαλάκα. Μεγάλος οδηγός. Κουριάζε! Που έχει γεννήσει τα μηχανάκια. Θα κρατήσει ρουφιά, ανοίξαν. Δεν μας πήρα. Εδώ ο μεγάλος Ρόκι Μπαλμπόα. Νάτος, χαιρετίστε.